πάρει πάνω μου που κοστίζει εκατομμύρια. Καλύτερα να μην μπλεχτώ, δεν ξέρω και ποιοι είναι. Οι Ιάπωνες είναι. Όπα. Γιατί τρέχουνε αυτοί προς τα μένα τρέχουν. Όπα ρε. Προς τα εμένα τρέχουν. Προς τα εμένα. Ναι. Όπα. Ήρεμα. Α, καλά, έφυγα. Όπα, διέξοδο. Όπα, μη βαράτε. Στοπ. Εντάξει. Ήρεμα. Ακίνητος, εντάξει, θα αρχίσω τώρα. Όπα, ήρεμα. Ποιοι είστε εσείς? Έλα εδώ. Θα αρχίσω να το κάνω περάσεις, περίμενε. Εσύ τι κάνεις εδώ, τι γυρεύεις εδώ ρε καλά. Ήρεμα, παιδιά. Τι γυρεύεις εδώ ρε. Δικό σας, φίλος σας είμαι. Φίλος. Δεν θέλω προβλήμα. Τι είσαι εσύ. Δεν θέλεις πρόβλημα. Άκουσε με φίλε. Πάμε. Σαμουέλ, είπε τώρα. Δεν πρέπει να μου πάρουν το δώρο από πάνω μου. Λοιπόν, εδώ τι γυρεύεις. Εδώ τουρισμό κάνω. Τουρισμό, για ποιο πράγμα κάνεις τουρισμό εδώ. Δεν είναι τουρισμό. Διακοπές. Τι διακοπές κάνεις. Έχεις λεφτά πάνω σου. Τίποτα. Θέλω όλα τα λεφτά σου. Τώρα, γρήγορα. Μου τα δίνεις. Ωραία. Πες μας μόνο με λεφτά. Τι είναι αυτό. Πάρε αυτά, 18 ψωμιά. Δεν έχω λεφτά, ρε παιδιά. Και τότε πώς ήρθες, τουρίστας δεν μου λες. Οι τουρίστες έχουν λέκρα, ρε φίλε. Τα έχω στην κάρτα μου όλα. Αν θέλετε, πάμε μέχρι το ATM. Πώς σε λένε, ρε φίλε. Σαν τα μοριώσει. Θα τα μοριώσει. Ναι. Θα μοριώσει. Σήκωσε τα χέρια του τώρα, γρήγορα σου λέω, γρήγορα, να τε ψάξω. Ρε μη με τσαντίζετε, γρήγορα ρε σου λέω, σήκωσε τα χέρια. Δεν θέλω, δεν με τσαντίζουν εμένα ρε φίλε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ η αλπαδέο ματιώτο. Κάτι κατάλαβα, ναι, αλλά εγώ δεν έχω μπιφ μαζί σας. Δεν γίνεται να μην έχεις τίποτα καμούτο το ή καμού όλα. Δεν έχεις ούτε λεφτά ούτε τίποτα, τι γυρεύεις εδώ ρε φίλε, καμούτο. Πω, να βγάλω το δόρυ να τους αρχίσω τώρα όλους. Θα σου πάρω το δόρυ θα σου πάρω. Ποιο? Δεν είναι κάτι αυτό, πού το είδε? Το δόρυ θα σου πάρω, τσίκο Δεν τα είναι χέρια μην με κάτι. τσαντίζεις εμένα ρε φίλε, όταν του λέω κάτι θα μου Μα φέρεις δεν τα είναι κάτι. Φίλε, θα στο ξαναπώ τώρα. Αλβανό ματιώτο. Αν στο Σήκωσε χέρι δώσω τώρα. είναι καταραμένο. Ορίστε το δόρυ. Ορίστε. Σας αρέσει? Αν στο δώσω αυτό θα σε βλάψω. Τώρα σου λέω, πέτω. Μπορεί να πεθάνεις αν στο δώσω, είσαι σίγουρος? Θα το πεθάνω ακόμα πιότο, όλα κουμάντα. Και πώς λέγεται η ομάδα σου? Μη σε ενδιαφέρει, εσένα σε νοιάζει τώρα. Αν στο δώσω αυτό θα πάρεις το λαιμό σου όλη την ομάδα, είσαι σίγουρος? Ρε, ας το λαιμό μου όλη την ομάδα, ρε φίλε, εγώ Ωραία. Αλβανό Σιρτάρι. Για ρώτα τους δικούς σου, ρώτα τους. Αν του δώσω θα πεθάνει ένας, τι δεν καταλαβαίνετε και θα ξεκινήσει από αυτόν. Δώσ' του τώρα. Ωραία. Το ματζαφλάρι. Δώσ' το ματζαφλάρι γρήγορα, ρε φίλε. Το δίνω, δεν έρχεται. Τι μου το δίνεις. Πάρ' το. Αυτό ρε. Τι αυτό ρε, τι κάνει. Ω, και- Εγώ σας το είπα. Να πεις ότι δεν το είπα. Τα καταφέραμε. Συνεχίζουμε με ένα achievement στην πλάτη.